Κύριε Διευθύνοντα Σύμβουλε της Αλφα-Μπανκ, κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι, σας καλωσορίζω στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Όταν μιλάμε για επιχειρηματικότητα, θυμάμαι πάντα αυτό που είχε πει κάποτε ο Αλμπέρτ Άινστάιν. Είχε πει ότι αν μια ιδέα, λέει, δεν φαίνεται τρελή από την αρχή, τότε δεν έχει καμιά ελπίδα. Αυτό λοιπόν ως επιχειρηματίες και νομίζω πρέπει να το θυμάστε πάντα. Θέλω να πω σε δύο-τρία πράγματα, γιατί άκουσα για αρνητικές ειδήσεις. Εμείς στο Πανεπιστήμιο έχουμε πολλές θετικές ειδήσεις. Πρέπει να πω ότι το Πανεπιστήμιο ουσιαστικά φέτος, αν κοίταξε κανείς τους προπολογισμούς του, πάβει να είναι κρατικό διέτου. Από τα 108 εκατομμύρια ευρώ προπολογισμό, περίπου τα 45 εκατομμύρια προέρχονται από τα δικά μας χρήματα. Άρα λοιπόν αυτό είναι ένα πρωτόγνωρο φαινόμενο για τα κυπριακά δεδομένα. Επίσης, θέλω να σας θυμίσω κάτι. Πριν μερικές εβδομάδες, ο Υπουργός Οικονομικών της Σουηδίας μας είπε, μα επιτέλους τι είναι η Κύπρος. Μερικές θάλασσες και μερικές τράπεζες. Η Κύπρος δεν είναι μόνο αυτό. Είστε εσείς, τα νέα παιδιά, τα νέα ταλέντα, τα μυαλά. Είσαι ουσιαστικά η ελπίδα αυτού του τόπου. Και είμαι σίγουρος ότι τα επόμενα λίγα χρόνια θα αποδείξουμε και θα δείξουμε ότι αυτή ακριβώς η κρίση ήταν ένα καινούργιο, ένα μεγάλο ξεκίνημα για την πατρίδα μας. Πρέπει να πω επίσης ότι τους τελευταίους μήνες στο Πανεπιστήμιο Κύπρου τα ευρωπαϊκά προγράμματα εξελίσσονται με έναν εντυπωσιακό τρόπο. Είμαστε ίσως οι μόνοι αυτές τις μέρες που προσλαμβάνουμε κόσμο. Και είμαστε σίγουροι ότι πριν το 2020 θα εργοδοτούμε περίπου 2.000 νέους ερευνητές από 550 που έχουμε σήμερα. Εξελισσόμαστε με διαφορά ο μεγαλύτερος οργανισμός σε εργοδότηση νέων παιδιών. Και αυτό είναι είναι ένα εξαιρετικό νέο. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εσάς έχουν πάρα πολλές ιδέες. Δεν θα σας δώσω συμβουλές, γιατί θυμάμαι αυτό που είχε πει πάντα κάποτε ένας Γάλλος φιλόσοφος, όταν οι παλαιότεροι, λέει, συμβουλεύουν τους νέους, ουσιαστικά τους εξηγούν πώς να σταματήσουν να είναι νέοι. Άρα λοιπόν αυτό θέλω να το θυμάστε. Όμως, επειδή εδώ υπάρχει πολλής κόσμος από τις επιχειρήσεις, πρέπει να πούμε και το εξής, ότι η επιχειρηματικότητα δεν είναι μόνο στα μυαλά των νέων παιδιών, των νέων ανθρώπων. Πρέπει να δημιουργήσουμε και ένα κλίμα, ένα περιβάλλον, το οποίο θα σπρώχνει και θα προωθεί την επιχειρηματικότητα, που δεν θα τη σταματά, που δεν θα τη κόβει τα πόδια καθημερινά. Και θα σας πω ένα μικρό παράδειγμα, για να δείτε ακριβώς ότι σε αυτόν τον τόπο, σε αυτή την πολιτεία, πρέπει να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα. Το φωτοβολταϊκό πάρκο του Πανεπιστημίου. Ένα project 16 εκατομμύρια ευρώ, που βρήκαμε τα χρήματα από δωρεά. Όταν αρχίσαμε ουσιαστικά να σκεφτόμαστε αυτό το πάρκο, πήγαμε στο Υπουργείο Εσωτερικό τότε και περίπου μας είπαν, τώρα ένα πάρκο στην νεκρή ζώνη, αυτό είναι αδύνατο. Εδώ προσπαθούμε να περάσουμε έναν δρόμο από την Κοκκινοτριμηθιά στο Τρόδος, περνάμε μέσα από τη Δένεια 650 μέτρα νεκρής ζώνης και δεν μπορούμε να τον περάσουμε. Αναλάβαμε μια πρωτοβουλία, Ουάσιγκτον, Λονδίνο, Βρυξέλλες, Παρίσι, Βερολίνο κτλ. Και με τη βοήθεια λοιπόν πάρα πολλών φίλων του Πανεπιστημίου, καταφέραμε να πάρουμε αυτή την άδεια από τα Ηνωμένα Έθνη. Και όταν πήραμε την άδεια αυτή, μας πήραν περίπου 4-5 μήνες να πάρουμε την άδεια της πολεοδομίας. Και μετά χρειαστήκαμε 1-2 μήνες από το τμήμα περιβάλλοντος. Και όταν πήραμε το τμήμα περιβάλλοντος, μας ήρθε ένα γράμμα που λέει: μα αυτή είναι δασική έκταση, ενώ είναι έκταση του Πανεπιστημίου. Και όταν καταφέραμε να πείσουμε ότι δεν είναι έτσι, μας είπα: ξέρετε, υπάρχει και ένα αρχαιολογικός χώρος εδώ πέρα. Βλέπετε λοιπόν ότι η επιχειρηματικότητα σε αυτόν τον τόπο δυστυχώς δεν μπορεί να προχωρήσει. Και επειδή αυτές τις μέρες εγώ προωθώ μια ιδέα γύρω από την πράσινη πολιτεία, δηλαδή να μετατρέψουμε την Κύπρο σε μια πράσινη πολιτεία, αυτό έχει πάρα πολλές λεπτομέρειες, γιατί ακριβώς η πράσινη πολιτεία, η πράσινη ενέργεια, η πράσινη ανάπτυξη είναι κάτι που σήμερα είναι σε ευθυγράμμιση με αυτό που θέλει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα πολλά προγράμματα, τα πολλά χρήματα, αν θέλετε τα πολλά λεφτά για επιχειρηματικότητα, είναι σε αυτή την κατεύθυνση.
Και αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Τελειώνοντας, θέλω έτσι να σας πω ότι το μέγεθος μιας χώρας δεν εξαρτάται από το μέγεθος του πληθυσμού της, ούτε από το γεωγραφικό της μέγεθος. Εξαρτάται από το μέγεθος των μυαλών των ανθρώπων της. Και είμαι σίγουρος ότι σε αυτή τη χώρα υπάρχουν πολλά μυαλά με πολλές ιδέες που αν τους δώσουμε το κατάλληλο περιβάλλον θα μπορέσουν να δημιουργήσουν και σε μια δεκαετία θα λέμε στους Βορειοευρωπαίους άθλοι Βορειοευρωπαίοι δεν καταφέραμε. Συνεχίζουμε να υπάρχουμε. Πιο δυνατοί, πιο σοφοί και αν θέλετε και με πολύ περισσότερο μέλλον. Σας ευχαριστώ.